Γεια σας παιδιά, GR Gamer εδώ. Σήμερα ήθελα να μιλήσω για την διαμάχη των YouTubers. Έχει καταντήσει γελίο όλο αυτό το θέμα. Η διαμάχη πρέπει να σταματήσει, δηλαδή εντάξει φτάνει τόσο. Μη μαλώνετε, δηλαδή εντάξει τι μαλακίες είναι αυτές. Σαν 8χρονα παιδιά κάνετε. Το πολύ πολύ αν είναι να μαλώνετε ή μεταξύ σας ξέρω εγώ ή δεν ξέρω πως, βρείτε τα, κάντε κάτι ή απλά να μην κάνετε, να μην ασχολείστε ένας με τον άλλον. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή έχει κατατήσει πάρα πολύ γελίο. Καταρχήν έχω βαρεθεί να ανοίγω τη σελίδα των συνδρομητών μου και σε αυτούς που έχω κάνει εγγραφή δηλαδή εννοώ, και να βλέπω αυτός μαλώνει με αυτόν, αυτός σχολιάζει και κράζει αυτόν. Δεν λέω για τα βίντεο που κράζουν ξέρω εγώ κάποια άλλα βίντεο, λέω για αυτούς που κράζουν ο ένας τον άλλον. Δηλαδή εντάξει, δεν λέω κάποιος από τους δύο σίγουρα έχει δίκιο, αλλά μεταξύ σας ρε παιδιά, μην τα βλέπουμε εμείς. Δηλαδή χαλιέται το κοινό, χάνετε κι εσείς subscribe. Δηλαδή ένας που θα συμφωνεί με τον, ξέρω εγώ, με αυτό που έχει 10.000 subscribe, θα κάτσει με αυτό ξέρω εγώ και θα κάνει unsubscribe από σένα. Λίγη λογική ξέρω εγώ. Αυτές είναι μαλακίες. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το κάνω αυτό. Εντάξει, καταρχήν βασικά το κάνετε καθαρά για τα subs, αλλά έλες, κάντε δηλαδή καλύτερα διαφήμιση ένας τον άλλον παρά να μαλώνετε. Αυτό το πράγμα δεν γίνεται να συνεχιστεί. Αυτά είχα να πω για αυτό το θέμα. Επειδή έχουμε ακόμα λίγο χρόνο, να σας μιλήσω για ακόμη ένα θέμα έξτρα. Ότι αυτό τώρα το βίντεο που τώρα κάποιοι YouTubers σχολιάζουν για το τραγούδι του εντάξει δεν είναι σωστό, δεν είναι. Αυτό κάνουν, δηλαδή βρίζουν, λένε μαλακίες, δηλαδή αν δεν καταλάβεις αυτό απλά μην ακούς ράπ. Εμένα πάντως το τραγουδάκι μ' άρεσε. Τώρα θα μου πάει 7χρονος και να κάτσει να σχολιάσει ρε φίλε. Δεν ξέρει δηλαδή το μάνα έχει βγει από το εγώ του εκεί σχολιάζει. Τέλος πάντων, τα είχα να πω. Αν σας άρεσε ένα like, ένα subscribe, comment και share. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.